σε απόσταση 30 μόλις χιλιόμετρων από το Κιλκής και μέσα στα όρια του παραρτήματος Κερκίνης της Μονάδας Διαχείρισης Προστατευόμενων Περιοχών Κεντρικής Μακεδονίας βρίσκεται η λίμνη Δοϊράνη, καθώς και το υδροχαρές δάσος Μουριών. Μία περιοχή που ανήκει στο Πανευρωπαϊκό Δίκτυο Natura 2000 και έχει οριστεί ως σημαντική περιοχή για τα πουλιά. Τι κάνει όμως αυτή την περιοχή τόσο μοναδική? Η λίμνη Δοϊράνη βρίσκεται στα σύνορα Ελλάδας και Βόρειας Μακεδονίας. Στη θέση που βρίσκεται σήμερα, προϋπήρχε μια πολύ μεγαλύτερη σε μέγεθος λίμνη, η Παιωνία, η οποία είχε σχηματιστεί κατόπιν έντονων σεισμικών διεργασιών. Σήμερα, η λίμνη έχει σχήμα έλλειψης και η έκτασή της ανέρχεται σε περίπου 40 τετραγωνικά χιλιόμετρα, εκ των οποίων τα 3/5 ανήκουν στη Βόρεια Μακεδονία και τα 2/5 στην Ελλάδα. Η λίμνη Δοϊράνη βρίσκεται στη σκιά των οροσειρών της Κερκίνης στα βόρεια και των Κρουσίων στα ανατολικά. Στα νότια ορίζεται από τους λόφους πάνω από τα χωριά Παλιά και Νέα Δοϊράνη. Αποτελεί τον κύριο συλλέκτη τόσο των επιφανειακών όσο και των υπόγειων υδάτων της περιοχής. Η μόνη φυσική διέξοδος της λίμνης είναι η τάφρους υπερχείλησης της λίμνης Δοϊράνης, η οποία βρίσκεται στο νοτιοανατολικό τμήμα του υγροτόπου και ανήκει στην Ελλάδα. Ωστόσο, η εκροή είναι δυνατή μόνο όταν η στάθμη του νερού της λίμνης είναι υψηλή. Από το 1988 και μετά, η μείωση των βροχοπτώσεων, αλλά και διάφορες ανθρωπογενείς επιδράσεις οδήγησαν σε σταθερή μείωση της στάθμης της λίμνης, που υποχώρησε αρκετά και είχε μέγιστο βάθος 3 έως 4 μέτρα. Τα τελευταία έτη επανέκαμψε η στάθμη με αποτέλεσμα το μέγιστο βάθος της σήμερα να κυμαίνεται περίπου 8 με 10 μέτρα. Ο θεμέλιος λίθος της ζωής της λίμνης είναι η βλάστηση, καθώς παρέχει τροφή, ενδιαίτημα και προστασία σε μεγάλο αριθμό ζωικών και φυτικών οργανισμών. Στα νερά της λίμνης εντοπίζονται φυτά όπως η φακή του νερού, ο ποταμογείτονας και το μυριόφυλλο, ενώ στα πιο ρηχά σημεία υπάρχουν αγριοκάλαμα και ψαθιά. Σε σημεία που κατακλείζονται με νερό, μόνο περιστασιακά, βρίσκονται συστάδες από βούρλα και περιμετρικά της λίμνης μπορεί κάποιος να συναντήσει καλαμόνες και διάφορα είδη δένδρων όπως η λευκή ιτιά και το πλατάνι. Ο υγρότοπος της λίμνης Δοϊράνης φιλοξενεί πολλά είδη της ελληνικής πανίδας και μάλιστα κάποια από αυτά είναι σπάνια και απειλούμενα και προστατεύονται από την ελληνική και την ευρωπαϊκή νομοθεσία. Αναλυτικότερα υπάρχουν 19 είδη ψαριών, 10 είδη αμφιβίων και 23 είδη ερπετών. Επίσης υπάρχουν 53 είδη θηλαστικών, όπως η νηφίτσα, ο λύκος και η αγριόγατα. Η ορνηθοπανίδα εκπροσωπείται από 87 διαφορετικά είδη πανέμορφων παριδάτιων, κυρίως πουλιών. Ο αργυροπελεκάνος τρέφεται στη λίμνη, ενώ οι κορμοράνοι φωλιάζουν στα δέντρα της περιοχής. Υπάρχουν επίσης λαγκώνες, πρασινοκέφαλες πάπιες, ψαλίδες, γκισάρια και βουβόκυκνοι. Την περιοχή επισκέπτονται συχνά διάφορα αρπακτικά όπως ο καλαμόκυρκος, το διπλοσάινο και η γερακίνα με σκοπό την ανέβρεση τροφής. Στο χωριό της Δοϊράνης, δίπλα στην όχθη της λίμνης, βρίσκεται το Μουσείο της Λίμνης, το οποίο δημιουργήθηκε από το Δήμο σε συνεργασία με το Ελληνικό Κέντρο Βιοτόπων Υγροτόπων. Στο μουσείο μπορεί κάποιος να βρει πληροφορίες για την βιοποικιλότητα της περιοχής και τις αξίες του υγροτόπου, ενώ ταυτόχρονα αναδεικνύεται η σχέση του ανθρώπου με τη λίμνη, καθώς υπάρχουν αναφορές στην ιστορία και στον πολιτισμό της περιοχής. Γύρω από τη λίμνη Δοϊράνη εκτυλίχθηκε μία από τις κυριότερες μάχες που καθόρισαν την έκβαση του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Στις 18 Σεπτεμβρίου 1918, οι συμμαχικές δυνάμεις με 3 βρετανικές και 2 ελληνικές μεραρχίες ξεκίνησαν αντεπίθεση εναντίον των βουλγαρικών δυνάμεων που βρίσκονται στο πλευρό των Γερμανών και είχαν καταλάβει την περιοχή από το 1915. Η ήττα των βουλγαρικών δυνάμεων
είχε αρνητικό αντίκτυπο στους Γερμανούς, οδηγώντας τους τελικά στην ανεφόρον συνθηκολόγηση 2 μόλις μήνες αργότερα. Το συμμαχικό μνημείο των πεσόντων, καθώς επίσης και το νεκροταφείο των Βρετανών, κοντά στο σταθμό των Μουριών, μαρτυρούν τα σπουδαία γεγονότα εκείνης της εποχής. Το υδροχαρές δάσος Μουριών, γνωστό και με το προσωνύμιο «Χίλια δέντρα», βρίσκεται κοντά στο ομώνυμο χωριό Μουριές και αποτελεί ένα σπάνιο οικοσύστημα το οποίο προσφέρει φιλοξενία σε πολλά είδη χλωρίδας και πανίδας της περιοχής. Η έκτασή του ανέρχεται στα 590 στρέμματα και είναι χαρακτηρισμένο ως διατηρηταίο μνημείο της φύσης. Το δάσος, το οποίο περιλαμβάνει τις αιωνόβιες, χνοώδεις, ποδισκοφόρες δρύς, σκλήθρα, φράξους και διάσπαρτα πλατάνια, είναι απαράμιλης φυσικής ομορφιάς και έλκει πολλούς επισκέπτες σε ετήσια βάση. Η συγκεκριμένη περιοχή χρησιμοποιείται ως σταθμός από διάφορα είδη πουλιών κατά τη μεταναστευτική περίοδο, καθώς επίσης και από θηλαστικά. Η λίμνη Δοϊράνη αλλά και το υδροχαρές δάσος Μουριών σας περιμένουν να τα γνωρίσετε από κοντά, να περιπλανηθείτε στην ιστορία τους, να μαγευτείτε από το φυσικό τοπίο για να θελήσετε να τα επισκεφθείτε ξανά και ξανά. Το παρόν έργο συγχρηματοδοτήθηκε από την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση.